Η Παναγία η Αρεθιώτισσα, μία από τις ιστορικές μονές που δέχθηκε επίθεση από τους Γερμανούς και στάθηκε για αιώνες πνευματικός φάρος. Σημαντική είναι η συμβολή της Εκκλησίας σε όλες τις δύσκολες περιόδους της χώρας. Από την Επανάσταση του 1821 μέχρι και σήμερα, τα Ορθόδοξα μοναστήρια προσφέρουν και στηρίζουν αυτόν τον τόπο. Το ίδιο συνέβη και κατά τη γερμανοϊταλική κατοχή. Οι κατακτητές προσπάθησαν να καταστρέψουν ιστορικά κημήλια, χειρόγραφα και ιερές μονές. Η πίστη των ανθρώπων όμως και η παρουσία της Παναγίας βοήθησαν ώστε να παραδοθούν στις νέες γενιές μαρτυρίες και παραδόσεις. Μία από τις ιστορικές μονές που δέχτηκαν την επίθεση των Γερμανών είναι η Παναγία η Αρεθιώτισσα, γνωστή σε όλους ως η Κυρά του Βάλτου. Ένα μοναστήρι που στέκει αγέροχο εδώ και αιώνες σε ένα βουνό ανάμεσα στα χωριά του Βάλτου της Οτολογαρνανίας. Η ηγουμένη γερόντισσα Φιλοθέη κάνει σαφές ότι τα Ρέθα στάθηκαν για αιώνες φάρος πνευματικός σε ολόκληρη την περιοχή και την προσφορά της μονής όλοι οι ντόπιοι την αναγνωρίζουν. Η περίοδος της δεκαετίας του 40 ήταν κρίσιμη για όλη τη χώρα. Στα δύσκολα εκείνα χρόνια, το μοναστήρι παρέμεινε το μοναδικό πνευματικό στήριγμα του λαού της περιοχής και η πνευματική του φήμη είχε απλωθεί πέρα από τα στενά του όρια. Η υπερπολίτεκνη οικογένεια των Νικολάου και Φωτεινής Ρουμελιώτη είχαν αποφασίσει να συντηρούν τον ναό. Είχαν βάλει σαν πρωταρχικό τους καθήκον τον ευπρεπισμό του, το χτύπημα της καμπάνας, καθώς και το άνομα των κατηλιών. Ολόκληρη η οικογένεια εκ περιτροπής είχε αναλάβει αυτά τα καθήκοντα. Ένα εκ των παιδιών, ο Σπύρος Ρουμελιώτης, είχε αφήσει γραπτή μαρτυρία για τα θαύματα που έζησε. Συγκινημένος, έχει περιγράψει ότι ένα βράδυ το 1944 βρισκόταν κοντά στο μοναστήρι και ξαφνικά είδε σε ένα υψωματάκι με πουρνάρια, λίγα μέτρα ανατολικά από το ιερό της εκκλησίας, ένα παράξενο υπέρλαμπρο φως. Έτρεξε γρήγορα φοβισμένος και φώναξε τον ηγούμενο και τον πατέρα του. Όταν μπήκαν μέσα στην εκκλησία, όλα τα καντήλια και τα κεριά στα μανουάλια ήταν αναμένα. Κανείς δεν μπορούσε να πιστέψει τι είχε συμβεί. Ποιος ήταν αυτός που είχε ανάψει όλα τα κεριά και τα καντήλια? Κανείς δεν έμαθε ποτέ. Η συγκίνηση δεν μπορούσε να κρυφτεί. Όλοι έκλαιγαν με λυγμούς. Παράλληλα την ίδια περίοδο, ένα ολόκληρο ιταλικό τάγμα είχε στρατοπεδεύσει σε ένα ύψωμα απέναντι από το μοναστήρι, επειδή είχαν πληροφορίες ότι στα Ρέθα υπάρχουν αποθήκες των ανταρτών με πολεμοφόδια. Έστησαν λοιπόν έναν όλμο και άρχισαν να πυροβολούν κατά του μοναστηριού με βλήματα 80 χιλιοστών. Ο Σπύρος Ρουμελιώτης, κρυμμένος, παρακολουθούσε και περιέγραψε ότι όλα τα βλήματα έπεφταν έξω από τον αυλόγυρο του μοναστηριού και άνοιγαν γούρνες μεγάλες. Κανένα δεν μπορούσε να βρει το στόχο του, μέχρι που απελπίστηκαν και σταμάτησαν. Η γερόντισσα περιγράφει ότι είναι εκατοντάδες οι επίσημα καταγεγραμμένες μαρτυρίες ανθρώπων, που θεωρούν ότι έγιναν καλά οι ίδιοι ή δικοί τους άνθρωποι με τη βοήθεια της Παναγίας της Αρεθιώτισσας. Μάλιστα, κατά την παράδοση, από τα πρώτα χρόνια ίδρυσης της Μονής, πήγαιναν εκεί ανθρώπους που έπασχαν από διάφορες ψυχικές νόσους. Τους φιλοξενούσαν 40 μέρες με νηστεία και προσευχή. Ενώ όσοι ήταν επικίνδυνοι, τους έδαιναν με χοντρές αλυσίδες την ώρα των ακολουθιών. Η αλυσίδα υπάρχει ακόμη στη βάση της κολόνας μέσα στον Άρθικα. Έτσι έμεινε και λέγεται μέχρι και σήμερα η φράση «Είσαι για τα Ρέθα», όταν θέλουν να χαρακτηρίσουν ότι κάποιος δεν είναι καλά στα μυαλά του. Ακόμη, οι ηγουμένοι αποκάλυψαν ότι αρκετοί πιστοί είχαν καταθέσει πως την ώρα των ακολουθιών έχουν δει να εμφανίζεται μπροστά τους ο μοναχός Άνθιμος, προηγούμενος της Μονής, ο οποίος στη συνείδηση πολλών είναι ήδη Άγιος. Κατά την εκταφή του μάλιστα, οι παριστάμενοι δηλώνουν συγκινημένοι ότι μυρόβλιζε όλος ο χώρος, ενώ ορισμένοι επιμένουν ότι πρέπει να συλλεχθούν τα στοιχεία και να κατατεθεί στην Ιερά Σύνοδο φάκελος για την αγιοκατάταξή του. Σήμερα, η ηγουμένη Φιλοθέη προσπαθεί με τη βοήθεια και τη στήριξη της τοπικής εκκλησίας να κρατήσει αναμένο το φάρο της πίστης, ενώ διάφοροι πιστοί φροντίζουν να στηρίζουν την προσπάθειά της. Συνεχίζει ακούραστα το έργο των προκατόχων της και αναδεικνύει το ιστορικό μοναστήρι ως ένα πνεύμα πνευματικού αγώνα. Ένα έργο που σίγουρα χρειάζεται υποστηρικτές ώστε να μπορέσουμε να δούμε καθαρά τις μαυρισμένες εικόνες των Αγίων εντός του ναού να καμαρώνουν για τους προσκυνητές. Στους χώρους της Μονής έχει καταφέρει να δημιουργήσει ένα μουσείο με αντικείμενα βγαλμένα από το χρόνο. Παλιά σκεύη κουζίνας, παλιά κυλίμια, ένας αργαλιός, καθώς και βιβλία είναι κάποια από όσα μπορεί να θαυμάσει ο επισκέπτης και να μάθει για τη ζωή και την καθημερινότητα των προγόνων του. Ένα ταξίδι στην παράδοση και στην ιστορία του τόπου και της ελληνικής οικογένειας. Ο Ιερός Ναός είναι αφιερωμένος στο γενέσιο της Θεοτόκου και βρίσκεται στο κέντρο της αυλής. Περιστοιχίζεται από χαμηλά κελιά,
Ανήκει στον τύπο του τρίκλητου σταυρεπίστεγου με 5 τρούλους. Στο εσωτερικό του, 2 τοξοστοιχείες από 3 κολόνες η κάθε μία χωρίζουν το ναό σε 3 κλίτη. Ο προσκυνητής που εισέρχεται στο ναό νιώθει τις μαυρισμένες και μισοκαταστραμμένες μορφές των Αγίων να τον παρακολουθούν από τους γύρω τοίχους με μία έκφραση και ζωντάνια που εντυπωσιάζει. Το τέμπλο είναι ξυλόγλυπτο, διακοσμημένο με κλάδους, άνθη, πουλιά και κεφαλάκια φτερωτών αγγέλων. Κατά τους ιστορικούς, η χρονολογία 1742 που σώζονται σε χάραγμα πάνω σε πέτρα δεν αναφέρεται στην αρχική κατασκευή του καθολικού, αλλά σε κάποια ανακαίνιση. Η περίπιστη εικόνα της Παναγίας λέγεται ότι εμφανίστηκε σε ένα βοσκό πριν από αρκετούς αιώνες, με θαυμαστό τρόπο. Ξαφνικά ο βοσκός είδε ένα φως να ακτινοβολήσει στη μέση του πουθενά, και όταν πλησίασε, αντίκρισε τη θαυματουργή εικόνα. Η πρώτη του σκέψη ήταν πως πρέπει να φτιάξει ένα ναό αφιερωμένο στην Παναγία. Οι δυνάμεις του όμως και τα οικονομικά του δεν το επέτρεπαν, ώσπου όπως αναφέρει ο θρύλος, συνέβη ένα ακόμη θαύμα. Εμφανίστηκε μπροστά του ένα μουλάρι που έφερε 2 κάσες με χρυσά νομίσματα. Και έτσι το τάμα και η επιθυμία του πραγματοποιήθηκαν.